Ελάτε να συγκεντρωθούμε, να μαζευτούμε. Κάνατε καφέ, είμαι σίγουρος. Έχετε ξυπνήσει, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, είχαμε πριν τη συνέντευξη του Νάσου Παπαργυρόπουλου, του παίκτη του Survivor 2. Για κάποιο λόγο όμως υπάρχει ένας πολύ μεγαλύτερος απόϊχος του Survivor 1. Οι παίκτες εξακολουθούν να απασχολούν παρά το γεγονός ότι έχει υπάρξει κι άλλος κύκλος έτσι, του reality επιβίωσης. Μια παίκτρια του Survivor 1 που ακόμα μας απασχολεί και την αγαπάμε είναι η Σάρα Εσκενάζη, η οποία έδωσε κοινή συνέντευξη μαζί με τον πατέρα της, ηθοποιό επίσης Αλμπέρτο Εσκενάζη, στο δικό μας Γιάννη Βίτσα. Λοιπόν, μας λέει πώς είναι η ζωή της μετά το Survivor και έχει πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε τη γνώμη των δύο ηθοποιών για τις ερμηνείες του Γιώργου Αγγελόπουλου στο τατουάζ. Πάμε να δούμε τη συνέντευξη. Δηλαδή, ένα χρόνο μετά το Survivor, πώς είναι η δική σου? Το μεγαλύτερο έπαθλο ήταν αυτό, ότι πήρα πολύ αγάπη από τον κόσμο και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να δίνω κι εγώ αγάπη, χαρά. Θέλω μέσα από την υποκριτική να έρχονται και να χαίρονται αυτό που βλέπουν. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και γενικά είναι πολύ όμορφο να παίρνεις αγάπη. Όλη αυτή η αγωνία μετατράπηκε σε μια μεγάλη χαρά από τον κόσμο που εισπράττουμε. Και τώρα η Σάρα σαν ηθοποιός θα συνεχίσει αυτό που ξέρει να κάνει, αυτό που σπούδασε, ηθοποιός είναι και θα σας τα πει τα περαιτέρω. Η νεράιδη του φεγγαριού σε όλη την Ελλάδα. Του Γιάννη Καλατζόπουλου είναι, του Γιάννη Καλατζόπουλου, για μικρούς και ευαίσθητους μεγάλους. Στέφανος Λάμπερης. Χαίρομαι πολύ. Όλγα Καρέλη. Είμαι από το Βόλο και δεν ξέρω καλά την περιοχή. Μου άρεσε το σύριαλ σε τατουάζ φέτος, είναι πολύ καλός και μπράβο του γιατί δεν είναι εύκολο, ούτε για έναν ηθοποιό είναι εύκολο όταν ξεκινάει να είναι τόσο άνετος και χαλαρός. Πολλοί είπαν ότι ήταν ατάλαντος. Όχι, εγώ δεν έχω αυτή την άποψη. Επιτρέπετε να μιλήσω εγώ που είμαι λίγο πιο παλιός. Το ατάλαντος είναι πάρα πολύ εύκολο να το λες. Η υποκριτική είναι ένα πράγμα το οποίο χτίζεται λιθαράκι. Η τέχνη. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Γιώργος ξεκίνησε πάρα πολύ καλά. Είναι στιβαρός, έχει γεμάτο μάτι, είναι σοβαρός και νομίζω ότι μπορεί να προχωρήσει αυτό που κάνει σιγά σιγά και να κάνει κάτι άλλο. Το ατάλληλο δεν το δέχομαι με τίποτα. Δουλεύει πάρα πολύ. Δουλεύει, είναι δουλευταράς. Που αυτό είναι το πρώτο πράγμα. Δεν έχει κάνει ένα μάθημα υποκριτικής. Δεν έχει σημασία και ο Λαζόπουλος δεν πήγε στη δραματική σχολή και είναι ο Λαζόπουλος. Τι σημασία έχει αυτό? Γιατί υπάρχει αυτή τη στιγμή άδεια ηθοποιού, υπάρχει κάτι, και πέστε να το ξέρω κι εγώ δηλαδή. Ένα απλό σύριαλ είναι και ο άνθρωπος έχει μια πολύ ωραία φάτσα, ένα πολύ ωραίο παιδί και παίζει σε ένα σύριαλ. Δεν κατάλαβα τι θα πρέπει να είναι ολός ο Ολιβιέ για να παίξει ένα σύριαλ, δηλαδή. Για όνομα του Θεού. Τώρα από εκεί πέρα θεατρικά, εάν συνεχίσει, βεβαίως πρέπει να μάθει τους κωδικούς του θεάτρου, θέλει χρόνια, αν θέλει να συνεχίσει και θεατρικά θα προχωρήσει. Έχει όλα τα προσόντα, αν θέλεις, τα ψυχικά αποθέματα έχει, ωραίο παιδί είναι, σοβαρός είναι, γιατί να μην προχωρήσει. Σάρα, όταν βγήκες από το παιχνίδι, σας σταμάτησε, είχε αναφέρει ως θηλυκό Θέμη Γεωργαντά. Υπό την έννοια λέγοντας ότι εσύ και ο Γεωργαντάς κάνετε δημόσιες σχέσεις και δεν έχετε να πείτε ένα κακό λόγο για κανέναν. Την πέτυχα, αλλά δεν μου το είπε, δεν το ήξερα αυτό. Η καλοσύνη μεταφράζει σαν δημόσιες σχέσεις, δηλαδή το αυτονόητο ενός ανθρώπου που σέβεται τον άλλον απέναντί του, που δεν θέλει ας πούμε να δημιουργεί ρήξεις. Σημαίνει ότι αυτό είναι δημόσιες σχέσεις. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι η βάση της οικογένειας. Τηλεοπτικές προτάσεις σου έγιναν μετά το Survivor? Είμαι ανοιχτή, συζητάω πολλά πράγματα και θα δούμε στην πορεία. Το μέλλον μου. Θέλω να είμαι στο θέατρο, μου αρέσει το θέατρο, να έχω την οικογένειά μου και να κάνω και τη δική μου οικογένεια, είναι βασικό για μένα, γιατί έχω μεγαλώσει μια δεμένη οικογένεια. Και από εκεί και πέρα όλα έρχονται. Το Sara.gr να πάρει τη σειρά του και αυτό και να πηγαίνει καλά, είναι το e-shop μου, το καινούριο μου εγχείρημα. Το κατάστημά μου στην Νέα Ιωνία, που είναι το Sara Shop, το real κατάστημα. Να σου πω κάτι. Αυτό που πήρα από τη Σάρα είναι ό,τι μεγαλύτερο θα μπορούσε να πάρει ένας γονιός από το παιδί του. Εγώ αισθάνομαι αυτή τη στιγμή τόσο πλήρης που δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν με ενδιαφέρει τίποτα παρακάτω. Δηλαδή εννοείται ότι γράφω
είμαι συγγραφέας και θα γράψω κι άλλα βιβλία. Έχεις εκδώσεις. Αλλά θέλω να σου πω ότι και αύριο να έρθει το τέλος δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ έχω πρόβλημα. Είμαι πλήρης. Συγγνώμη. Πω, τι ωραία. Πάντα έτσι περήφανος. Περήφανος ήταν ο πατέρας σου, Σάρα, για σένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, μου κάνει το εξής εντύπωση. Πάντα η Σάρα ήταν πνεύμα ειρηνικό, ισορροπιστικό κτλ. Όντως δεν έχει να πει κακή κουβέντα για κανέναν. Δεν το θεωρώ δημόσιες σχέσεις. Νομίζω ότι είναι ο τρόπος που μεγάλωσε η οικογένειά της. Λοιπόν, μου κάνει εντύπωση για τον Γιώργο Αγγελόπουλο. Ακούστηκαν τόσα και τόσα κριτικές, αρνητικές, θετικές κτλ. Η Σάρα που σου λέει, θα μπορούσε να πει μάλλον ότι ρε παιδιά, εγώ είμαι ηθοποιός. Και βγήκα από το Survivor αυτό το τόσο επιτυχημένο με την τόση τηλεθέαση και μια πρόταση δεν μου έγινε να παίξω σε ένα σύριαλ. Θα μπορούσε να το δει με πικρία. Κι όμως σου λέει ήταν πολύ καλός, αναγνωρίζει τα ταλέντα του, αναγνωρίζει το λογικό του να του γίνει πρόταση και λέει και στέκεται πάρα πολύ καλά. Είναι τόσο ακομπλεξάριστο παιδί. Πραγματικά. Είναι πολύ καλό παιδί και εγώ θέλω να σταθώ σε αυτό το σημείο ότι πραγματικά τον άνθρωπο, παιδιά, τον ξεχωρίζεις από το χαμόγελό του. Το συγκεκριμένο κορίτσι, εγώ την έχω δει 2-3 φορές. Έχει ένα τόσο μεγάλο χαμόγελο που βλέπεις από τα μάτια της ότι δεν είναι ψεύτικο αυτό που κάνει και ότι δεν είναι PR. Επίσης, να σας πω ότι εγώ διάβασα ότι η Σάρα έχει γράψει και ένα βιβλίο και κάνει τώρα έτσι, το παρουσιάζει σε διάφορες έτσι, περιοχές και πόλεις της Ελλάδας και έχει γράψει την εμπειρία της από το Survivor, όλες τις νύχτες που έζησε εκεί πέρα, τις μέρες. Ενδιαφέρον αυτό. Αυτό δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Από τη δικιά της οπτική γωνία. Από τη Σάρα, αλλά βέβαια φαντάζομαι ότι έχει πάρει και έτσι ένα μικρό ερέθισμα από τον πατέρα της, ο οποίος είναι συγγραφέας, μας είπε ο άνθρωπος, είναι πολύ αξιόλογος ηθοποιός και πολύ αξιόλογος άνθρωπος και σωστός πατέρας. Μ' αρέσει πάρα πολύ όπως τη στηρίζει, όπως επιχειρηματολογεί για το παιδί του και βγαίνει μπροστά. Και μάλιστα και σε ακόμα μία συνέντευξη που τους έχω δει μαζί, όταν ακούει κάτι για τη Σάρα που τον στεναχωρεί, την υπερασπίζεται, παιδιά. Βέβαια. Γι' αυτό είναι η οικογένεια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ο τέρας είναι μπροστά της. Λοιπόν, ιδέα για τους σεναριογράφους και τους σκηνοθέτες των serials που θα γίνουν τόσα πολλά serials φέτος. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τη Σάρα σε ρόλο κακιάς. Δεν σου πάει το μυαλό πάρα πολύ ωραίο. Δεν θα είναι πολύ κόντρα. Γιατί είναι, ξέρεις, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ χαμηλών τόνων, πολύ γελαστή πάντα. Για να βγει σατάνο. Θα είχε πολύ μεγάλο σατάνο. Θα είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε αυτό. Και εγώ, ρε παιδιά, να σας πω και κάτι. Ναι, θα ήθελα να τη δω και σε ένα σύριαλ. Δεν την έχω δει σε κάποια σύριαλ στην τηλεόραση. Ξυπνάει η μυθοπλασία πάλι στην ελληνική τηλεόραση. Σίγουρα θα τη δούμε. Γιατί όχι. Και με ένα καλό παιδί, Σάρα μου, δεν σας λέω τώρα κάτι που ξέρω, γιατί θα με σκοτώσουν. Τι, ποιος, τι, πού. Έχω ένα φίλο ο οποίος... Ενδιαφέρεται για Σάρα. Πάρα πολύ. Εδώ θα το κάνεις το προξενιό, θα φωνάξουμε τη Σάρα. Εγώ θα θέλω να κάνω προξενιό, αυτό το κορίτσι θέλω να το δώσω. Είναι κορίτσι για σπίτι η Σάρα. Βέβαια θέλω να δώσω και το δώρο. Εγώ είμαι δοσμένος. Στην Αθηνά. Εσύ βρε αλήτη τώρα, το σκέφτεσαι. Ποιο? Στο να το πράξεις, να της κάνεις μια πρόταση. Πού ξέρω ότι δεν έκανα. Πού ξέρεις ότι δεν έκανα. Σοκ και δέος. Πού ξέρεις ότι δεν έκανα αυτό. Πες μου, καλέ, σε ρωτάω. Δεν θες να απαντήσεις, έχεις κάνει ή δεν έχεις κάνει. Αλλάζεις θέμα. Για έλα πάμε λίγο να σου δείξω εγώ κάτι για να μαθαίνεις, για να παραδειγματίζεσαι. Γιατί υπάρχουν και άλλοι επώνυμοι και άλλες επώνυμες οι οποίες θα παντρεύονται και θέλω να συνδεθούμε λίγο με την αίθουσα σύνταξης και με τον Κωνσταντίνο Ντάφλο για να μας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Καλημέρα, Κωνσταντινάκη. Καλημέρα, πώς είστε, Splashers? Καλά είμαστε, εσύ? Είμαι πολύ καλά, ειδικά όταν είμαι εδώ για να ανακοινώσω τόσο χαρμόσυνα νέα. Έχουμε λοιπόν γάμο, τραγουδίστρια πασίγνωστη αγαπημένη παντρεύεται και μόλις σήμερα, πριν από λίγες ώρες, βγήκε η αναγγελία γάμου της σε εφημερίδες. Και είναι η καρδιά πονάει όταν ψηλώνει. Η Νατάσα Μποφίλιου, κυρίες και κύριοι. Συγχαρητήρια. Μας έχεις και τη δημοσίευση. Αυτή λοιπόν είναι η αγγελία γάμου. Πάμε να τη διαβάσουμε λίγο αν θέλετε. Ο Κορτσέλης Χρήστος του Ιωάννη, κάτσε για το κινητό μου, έλειψε και δεν μπορώ να το διαβάσω πολύ καλά, και της υπακοής, το Γένος Βοσνάκη που γεννήθηκε στην Αθήνα και κατοικεί στην Καλιθέα Αττικής, και η Μποφίλιο Αναστασία, του Νικολάου και της Εκατερίνης, το Γένος Δρακονταϊδή που γεννήθηκε στην Αθήνα και κατοικεί στην Καλιθέα Αττικής, πρόκειται να παντρευτούν και ο γάμος τους θα γίνει στο Χαϊδάρι Αττικής. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή η αγγελία δημοσιεύθηκε σήμερα το πρωί σε καθημερινή πολιτική εφημερίδα και μείναμε όλοι έκπληκτοι. Ξέραμε
ότι το μυστήριο αυτό έρχεται. Να σας πω ότι ο γάμος θα γίνει στις 15 Σεπτεμβρίου. Αυτό που είχαμε τι γίνεται διαβάσει καλέ, εμείς. πολύ γάμοι το Σεπτέμβριο. Όλοι το Σεπτέμβριο παντρευόμαστε. Και όχι μόνο το Σεπτέμβριο, όλο το καλοκαίρι δεν έχεις δει που όλοι έχουν να πάνε κάπου να ραφτούν και πηγαίνουν σε γάμο. Γάμος φέτος. Δόξα τω Θεώ. Γάμος. Εύχομαι να στεριώσουν όσοι παντρευτούν φέτος και εσύ το ίδιο. Ευχαριστώ πολύ. Σε 2 μήνες. Εσύ πότε παντρεύεσαι, ποια ημερομηνία? Το λέω πρώτη φορά, δημόσια. Πρώτο ο Θεός και η Παναγία, 22 Σεπτεμβρίου. Ευχαριστώ. Με το καλό, κορίτσι μου, με το καλό να είσαι ευτυχισμένη. 22 είπες εσύ, έτσι? Ναι. 15 λοιπόν η Μπόλφο, η Νατάσα Μποφίλιου, με τον αγαπημένο της, είναι ο Χρήστος Κορτσέλης, τον βλέπετε εδώ, στις σπάνιες, θα έλεγε κανείς, δημόσιες εμφανίσεις που κάνουν. Είναι μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Είχαμε μάθει ότι ο γάμος θα γινόταν στη Φολέγανδρο, ένα νησί πολύ σημαντικό για την Νατάσα. Εκεί παντρεύτηκε και ο μπαμπάς της, τη δεύτερη γυναίκα του πριν από λίγο χρονικό διάστημα. Τελικά όλα αυτά ανατράπηκαν. Θα γίνει στην Αθήνα ο γάμος. Πριν από λίγο μόνο καιρό, η Νατάσα Μποφίλιου δήλωνε σε περιοδικό για τον σύντροφό της και σύζυγό της Μέλλοντα κάτι πάρα πολύ ωραίο. Παλιά, λέει, είχα σχέσεις που είχαν τον νεανικό ενθουσιασμό. Τώρα υπάρχει το στοιχείο του θαυμασμού και του σεβασμού που κερδίζεται κάθε μέρα και αυτό είναι το σημαντικό για μένα. Τι ωραία λόγια είναι αυτά, παιδιά. Αυτό έχω να πω εγώ. Καταπληκτικά. Αυτό είναι να παντρεύεται ο κόσμος, να είναι καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωνσταντινάκη μου. Τα λέμε ξανά σε λίγο. Τα λέμε σε πάρα πολύ λίγο. Βέβαια, το θέμα είναι πώς θα σκάσουμε μύτη στην εκκλησία και πώς θα στολίσουμε το αυτοκίνητό μας. Και ειδικά αν είναι το Toyota Yaris, θα είναι υπέρλαμπρο. Παναγιώτη, θα μας τσουλήσεις εσύ? Δεν χρειάζεται στολισμό το Toyota Yaris, είναι ένα στολίδι. Στολίδι είσαι μόνος σου, πανάθεμα το boy σου, το Toyota Yaris. Λοιπόν, σας έλεγα από χθες να αποστηθήσετε το μαγικό αριθμό 14800. Και για τους λόγους μου. Πέρα από το μεγάλο διαγωνισμό του που τρέχει και είναι για να κερδίσετε ένα Toyota Yaris 1,4 diesel, λοιπόν, το οποίο το διεκδικείτε στεναρά όλο το καλοκαίρι. Ως αν τρελή παίρνετε τηλέφωνο από σταθερό κινητό στο 14800 και εναλλακτικά στέλνετε γραπτό μήνυμα αφήνετε κενό, γράφετε το ονοματopώνυμό σας και το στέλνετε και αυτό στο 14800. Σήμερα δίνουμε και άλλο δώρο. Το δώρο του Plus. Και είναι το σημερινό δώρο του Plus. Στο τέλος εκπομπής μας θα ανακοινωθεί ο τυχερός ο οποίος θα πάρει μία. Τι είναι αυτή εδώ? Μια τηλεορασάρα. Μια τηλεορασάρα FNU 43 inch 4K Ultra HD. Κομψότατη, με ζωηρότατα χρώματα, μια Smart TV που συνδέεται στο Wi-Fi του σπιτιού σας, που έχει πάνω στο control της το ίδιο ένα κομβίο το οποίο γράφει Netflix. Μιλάμε ότι είναι η τηλεόραση που ζητάτε, η τηλεόραση που λείπει από το σπίτι σας, η τηλεόραση μέσω της οποίας θα απολαμβάνετε το Splash σε HD ποιότητα και όχι μόνο το Splash, όλα τα προγράμματα. Καθότι, λοιπόν, έχει μέσα και media player, πράγμα που σημαίνει ότι τα βιντεάκια σας από το κινητό σας, από την κάμερά σας, φωτογραφίες, αρχαία μουσικά, όλα τα αναπαράγει η FNU 4K Ultra HD που κερδίζει ένας τυχερός από εσάς σήμερα, κάνοντας ένα τηλέφωνο από σταθερό ή κινητό στο 14800 ή στέλνοντας ένα μήνυμα και ενώ ονοματεπώνυμο στο 14800. Λοιπόν, ένας τυχερός παίρνει σήμερα την τηλεόραση και με τη συμμετοχή του αυτή διεκδικεί και το μεγάλο δώρο του Λοιπόν, σας θέλω ενεργούς στους διαγωνισμούς, θέλω εσείς να κερδίσετε. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε από Αθήνα, γιατί αρκετά μείναμε, πάμε 504 χιλιόμετρα προς τα πάνω, πάμε Θεσσαλονίκη αγαπημένη, πάμε Αναστασία Αργυριάδου, η οποία μας περιμένει να μας ταΐσει παγωταλάκι, να μας δροσίσει. Καλημέρα. Καλημέρα, Μια Αναστασία. γλυκιά και δροσιστική καλημέρα. Τι έχεις εδώ, εκεί? χάρη στον Παύλο Πάτσι, ο οποίος τα τελευταία 4 χρόνια, αν και πολιτικός μηχανικός στο επάγγελμα, αποφάσισε να ασχοληθεί με κάτι πιο γλυκό. Πώς με και τα έτσι? παγωτά. Το πρώτο παγωτό ποδήλατο που κυκλοφορεί, το πρώτο και μοναδικό που κυκλοφορεί στη Θεσσαλονίκη. Πώς και έτσι, Παύλο, ρωτώ από το στούντιο? Όπως είπε η αγαπημένη Αναστασία πριν, είναι μια ευχάριστη δουλειά εδώ. Με κάτι ευχάριστο, πουλάμε παγωτάκια στα παιδιά και τα κάνουμε χαρούμενα συνήθως. Τι συνήθως, πάντα φαντάζομαι. Δεν μου βολεύει η επιστροφή, μάλλον. Και κυκλοφορείς με το ποδήλατο σε όλη την παραλία, έτσι. Όταν σε συναντούν οι μικροί και οι μεγαλύτεροι φίλοι, τι λένε, τους κάνει ιδιαίτερη εντύπωση? Στους μεγάλους σε ηλικία ανθρώπους, τους θυμίζουν τα παιδικά τους χρόνια και είναι πάρα πολύ χαρούμενοι. Δηλαδή, όταν θα έρθουν να πάρουν ένα παγωτό στο ποδήλατό μας, θα αλλάξει η όψη τους, ας πούμε, θα έρθουν λίγο μαζεμένοι και μετά θα φύγουν πάρα πολύ χαρούμενοι. Και οι μικροί, ως συνήθως που είναι πιο ενθουσιώδεις, χαίρονται πάρα πολύ. Θέλουν να ανεβούν και στο ποδήλατο? Θέλουν να ανεβούν, να βγάλουμε φωτογραφία, να βγάλουμε φωτογραφία μαζί μας.
Αναστασία, χρειάστηκαν πάρα πολλά χρόνια για να γίνει το παγωτό στο ποδήλατο πρωτότυπο. Να πούμε ότι κάποτε ήταν ο μοναδικός τρόπος να απολαύσει κανείς παγωτό. Οι παγωτατζίδες κυκλοφορούσαν με τέτοια τροχύλατα στις πόλεις και περάσαν χρόνια, εξέλιψε αυτό το είδος και τώρα να που το επαναφέρει ο φίλος μας. Και αναρωτιέμαι, θέλει ο κόσμος να το οδηγήσει το ποδήλατο, να κάνει και βόλτες με αυτό? Θέλει να κάνει βόλτες, εντάξει, αυτό είναι δύσκολο να γίνει. Δεν θα μπορούσαμε να δώσουμε σε όλους να κάνουν βόλτες, γιατί θα πρέπει να κάνει μόνο βόλτες στο ποδήλατο. Λες να κάνεις μια νέα αρχή και να... φαντάζομαι. Ναι. Και να γεμίσει ο τόπος με ποδήλατα, με παγωτά. Πολύ πιθανό, ναι. Λες να σας αντιγράψουμε? Γιατί όχι, είναι νομίζω η πιο ευχάριστη δουλειά για καλοκαίρι. Είναι υπέροχο. Σου εύχομαι καλές δουλειές που θα τις έχεις. Αυτό που μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι ο Παύλος είναι ένας επιστήμονας, αλλά αποφάσισε να παρατήσει, να εγκαταλείψει, να μην ασχοληθεί καθόλου με τις σπουδές του και να ασχοληθεί με κάτι τόσο παραδοσιακό και γλυκό που αγαπούν μικροί και μεγάλοι. Έτσι ακριβώς. Γιατί αυτό όμως? Γιατί σπουδάζουμε κάτι, αλλά πολλές φορές δεν ξέρουμε, ας πούμε, την εξέλιξη. Δηλαδή, μπορεί να είμαστε μέσα σε ένα γραφείο 10 ώρες, 12 και να μην μπορούμε να απολαύσουμε, ας πούμε, τη χαρά του κόσμου στο να τους προσφέρουμε ένα παγωτό. Μπράβο σου που παίρνεις το ρίσκο. Μπορώ να απολαύσω το παγωτό τώρα? Εννοείται. Να τους κάνω να ζηλέψουν στο στούντιο? Δώσε, Αναστασία, δώσε πόνο. Μπορεί να έρθετε στο Λευκό τον Πύργο. Σαλάκι. Μ' ακούτε? Σ' ακούμε, σ' ακούμε. Λοιπόν, όσοι ζηλεύετε ακόμα, μας βλέπετε, μπορεί να έρθετε στο Λευκό τον Πύργο να φάτε από τα παγωτάκια μας. Παρασκευή μεσημέρι. Πάρα πολύ γευστικό και είναι χειροποίητο, έτσι. Είναι χειροποίητο, μεγάλα της Αμερικάνικης Γεωργικής Σχολής. Είναι φρέσκα και για εσάς που είστε στην Αθήνα, δυστυχώς θα πρέπει να έρθετε στην Θεσσαλονίκη να το απολαύσετε. Μην πεις άλλα, αργολιώνουμε σαν παγωτά. Ανυπομονούμε να ανέβουμε στην πρωτεύουσα και να τα απολαύσουμε. Αναστασία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σύνδεση που τόσο γλυκιά. Να είστε καλά. Λοιπόν, εμείς πάμε στις διαφημίσεις. Σε 3 λεπτά για το πολύ είμαστε πίσω και μαζί μας είστε κι εσείς. Got